Καλή σας ημέρα, κύριε Τσαούση. Καλημέρα σας. Καλημέρα, κύριε Ραήλογλου. Καλημέρα, κύριε Στρίκο. Ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία και να ευχηθώ καλή ραδιοφωνική σεζόν. Αν και να πω την αλήθεια για εσάς, δεν ξέρω αν υπάρχει και παραπάνω, γιατί μας εκπλήξατε όλους πολύ ευχάριστα την περσινή σεζόν με πάρα πολλές επιτυχίες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Οι ευχές σας είναι πολύ έτοιμες. Είναι η αλήθεια, νομίζω, κύριε Ραήλογλου, κύριε Στρίκο. Αυτό το βλέπουμε, το ακούμε καθημερινά στην κοινωνία. Πήγατε εξαιρετικά, ελπίζω ακόμη ψηλότερα. Να είστε καλά, πάντα, πάντα υπάρχει το καλύτερο και έτσι κάνουμε έναν αγώνα για αντικειμενική, για πολύπλευρη ενημέρωση και λογική ενημέρωση. Και λογική. Σωστά, πολύ σωστά. Ο παραλογισμός πια βασιλεύει. Έχετε απόλυτο δίκιο. Τον έχουμε φιλοξενήσει τον κύριο Τσαούση πολλές φορές ως δικηγόρο, ως άνθρωπο που ασχολείται πάρα πολλά χρόνια με τα θέματα της μετανάστευσης. Έχει αφιερώσει τη ζωή του. Έχει αφιερώσει τη ζωή του και παλαιότερα ως τομεάρχης ακόμα μεταναστευτικής πολιτικής στο ποτάμι, αλλά και στη συνέχεια ως μάχημος δικηγόρος. Πλέον, κύριε Τσαούση, διακονείται το χώρο αυτό από μια νέα θέση, ως διοικητής δηλαδή, στο Κέντρο Φιλοξενίας Προσφύγων στο Βαγιοχώρι του νομού Θεσσαλονίκης. Ποια ήταν η πρώτη εμπειρία, ποιες είναι οι πρώτες εικόνες που έχετε από με την ανάληψη των καθηκόντων σας αυτών? Να πω καταρχήν ότι αυτή ήταν μια συνειδητή επιλογή και μια ύψιστη τιμή που έγινε στο πρόσωπό μου από τον Υπουργό Μετανάστευσης και Ασύλου με την τοποθέτησή μου σε αυτή τη θέση. Και η αλήθεια είναι ότι ήθελα να συνεχίσω στην ενασχόλησή μου με το μεταναστευτικό προσφυγικό, έτσι στο πεδίο πλέον όπως λέμε εμείς, έτσι ακόμα πιο έντονα και με την καθημερινότητα που μπορεί αυτό να έχει σε μια δομή φιλοξενίας προσφύγων. Και είναι κάτι το οποίο το κάνω με πολύ χαρά, είμαι ευτυχής να σας πω πρώτα απ' όλα που υπηρετώ και εγώ με τις μικρές μου δυνάμεις έτσι μια πλέον και είναι η πρώτη φορά έτσι σχεδιασμένη και πρακτική μεταναστευτική πολιτική. Οι πρώτες εντυπώσεις λοιπόν είναι ότι προσωπικά βιώνω κάτι διαφορετικό, αλλά κάτι στο οποίο πραγματικά υπάρχει δυνατότητα να προσφέρεις. Έχεις να κάνεις με ανθρώπους, έχεις να κάνεις βέβαια και με πολύ σημαντικά ζητήματα όσον αφορά την παρουσία τους αυτών των ανθρώπων στην Ελλάδα, ενδεχομένως την επόμενη μέρα την αναγνώρισή τους ως προσφύγων ή την μετακίνησή τους σε κάποια άλλη χώρα της Ευρώπης. Και νομίζω, όπως είπα προηγουμένως, ότι το ότι υπάρχει μια σχεδιασμένη πολιτική η οποία υλοποιείται και θεωρώ με πολύ μεγάλη βοήθεια από την κεντρική διοίκηση του Υπουργείου Μετανάστευσης και Ασύλου είναι κάτι που βοηθά όλους εμάς τους διοικητές να ανταπεξέλθουμε στις απαιτήσεις, οι οποίες είναι πραγματικά πάρα πολλές. Στο πρακτικό μέρος αυτής της υπόθεσης, λοιπόν, πώς περνάει η καθημερινότητα, πώς είναι η ζωή στο Βαγιοχώρι? Τι ανάγκες υπάρχουν, ο κόσμος αν ενσωματώνεται, αν έχετε προβλήματα? Καταρχήν να πω ότι είμαι πολύ ευχαριστημένος γιατί έγινε τοποθέτησή μου σε μια δομή στην οποία κατοικούν μόνο οικογένειες, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και υπάρχει μια ομοιογένεια όσον αφορά τις πληθυσμιακές ομάδες. Σας άκουσα προηγουμένως, είπατε πολύ σωστά ότι σημαντικό ρόλο για την καθημερινότητα, την εύρυθμη λειτουργία, ακόμη και την ευνομία μερικές φορές θα έλεγα, παίζει το γεγονός ότι υπάρχουν ενδεχομένως πολλές ή λίγες έτσι, πληθυσμιακές ομάδες. Εμείς έχουμε στην πλειοψηφία τους ανθρώπους από το Αφγανιστάν και ένα μικρότερο ποσοστό ανθρώπους από Συρία, Ιράκ κλπ. Έχουμε μηδενική, να πω καταρχήν, παραβατικότητα και αυτό είναι κάτι βέβαια που δεν το βρίσκεις απλώς έτοιμο, αλλά το καλλιεργείς, προσπαθείς μέρα με τη μέρα να το διατηρήσεις και αυτό είναι κάτι το οποίο είναι νομίζω μια επιτυχία για τη δική μας δομή. Και από εκεί και πέρα έχουμε μια εύρυθμη λειτουργία. Η καθημερινότητα, η αλήθεια είναι ότι, κύριε Στρίκο, που ρωτήσατε, είναι λίγο δύσκολη σε μια δομή φιλοξενίας, δεδομένου ότι περνάει πολύ καιρός χωρίς να έχεις πολλές φορές τη δυνατότητα να είσαι πιο δημιουργικός, να είσαι πιο παραγωγικός. Υπάρχει μια αναμονή και αυτή όμως η αναμονή βλέπουμε ότι με την επιτάχυση των διαδικασιών ασύλου ότι πλέον θα περιοριστεί κατά πολύ. Και από εκεί και πέρα είναι δύσκολη η ένταξη. Νομίζω ότι εκεί είναι το στοίχημα για τη σημερινή κυβέρνηση. Να πετύχουμε αυτούς τους ανθρώπους που θα αναγνωριστούν και αναγνωρίζονται ήδη. Εμείς έχουμε ας πούμε έναν αριθμό αναγνωρισμένων προσφύγων στη δομή μας και είναι υποχρεωμένοι να αποχωρήσουν και από τη δομή. Έτσι, η λεγόμενη ιδρυματοποίηση δεν βοηθάει. Πρέπει αυτοί οι άνθρωποι να βγουν έξω στην κοινωνία. Μια δυσκολία υπάρχει όσον αφορά
το επόμενο βήμα. Δηλαδή, όσοι από αυτούς μείνουν στην Ελλάδα θα πρέπει αναγκαστικά να τακτοποιηθούν όσον αφορά τις δουλειές και τη στέγασή τους. Υπάρχουν προγράμματα που τρέχουν προς την κατεύθυνση αυτή και νομίζω βοηθάνε ήδη. Και όσοι πρέπει να πάνε στο εξωτερικό, νομίζω ότι πρέπει και αυτοί να κάνουν έτσι, να υπάρχει μια προετοιμασία, μια προεργασία. Εκεί γίνεται πολύ καλή δουλειά, όπως παρακολουθείτε ενδεχομένως και από τον κύριο Κουμουτσάκο, ο οποίος πετυχαίνει καθημερινά να πείσει χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης να αναλάβουν πρωτοβουλίες και να υποδεχθούν ανθρώπους στις χώρες, ώστε να διευκολυνθεί και η Ελλάδα. Και μην ξεχνάμε, κύριο Ραήλογλου, κύριε Στρίκο, ότι η πλειοψηφία, η συντριπτική πλειοψηφία αυτών των ανθρώπων δεν θέλουν να παραμείνουν στη χώρα, μας, θέλουν να πάνε σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κύριε Τσαούση, πόσα άτομα φιλοξενείτε στη δομή σας? Εμείς έχουμε περίπου 750 άτομα. Όπως σας είπα, είναι μόνο οικογένειες, μεταξύ των οποίων είναι γύρω στα 400 παιδιά. Πολλά παιδιά. Σχολείο υπάρχει για τα πολλά παιδιά αυτά, κύριε Τσαούση? Λοιπόν, πηγαίνουν σχολείο. Τι γίνεται ακριβώς? Πώς μορφώνονται? Είμαι επίσης, θα σας πω αμέσως, είμαι επίσης στην ευχάριστη θέση να, να ανακοινώσω και δημόσια ότι προ δύο ημερών εκδόθηκε η υπουργική απόφαση, η οποία καθόρισε το άνοιγμα των σχολείων, μεταξύ των οποίων και των τμήματων για την εκπαίδευση των προσφυγόπουλων σε όλη την ελληνική επικράτεια. Ήταν, να σας πω την αλήθεια, ένα στοίχημα. Ήταν το πρώτο που άκουσα όταν ανέλαβα διοικητή στην δομή, ότι πρέπει του χρόνου να ανοίξει το σχολείο για τα παιδιά. Είχαμε 120 παιδιά δημοτικού σχολείου που πέρυσι δεν παρακολούθησαν τη χρονιά. Βέβαια, θα μου πείτε, η δομή άνοιξε τον Οκτώβριο, μετά είχαμε και τα θέματα κορονοϊού. Εδώ και τα υπόλοιπα παιδιά καλά-καλά δεν παρακολούθησαν τη χρονιά, αλλά για φέτος ήταν ένας στόχος ο οποίος έπρεπε να επιτευχθεί και πράγματι. Έχουμε την μεγάλη χαρά να ετοιμαζόμαστε για την επόμενη σχολική χρονιά. Να σας πω λοιπόν ότι 120 παιδιά δημοτικού θα πάνε και ενδεχομένως να ανοίξει κάποιο σχολείο σε κοντινό χωριό, ειδικά για τα παιδιά του Βαγιοχωρίου. Γύρω στα 50 παιδιά πήγαιναν και πέρυσι γυμνάσιο, θα συνεχίσουν να πηγαίνουν και φέτος. Έχουμε γράψει 25 παιδιά σε λύκεια της περιοχής και λειτουργούμε ήδη από πέρυσι. Πέρυσι είχαμε ολόκληρη σχολική χρονιά, λειτουργούμε ήδη νηπιαγωγείο με περίπου 50 παιδιά να έχουν ολοκληρώσει τη φοιτηση πέρυσι και να συνεχίζουν και φέτος. Αυτό λειτουργεί εντός της δομής των νηπιαγωγείων. Η ερώτησή μου είναι τώρα, μπορεί, από άγνοια, σε ποια γλώσσα γίνεται το μάθημα? Δηλαδή, το παιδάκι είναι από τη Συρία, ναι, είναι από το Ιράκ, είναι, ξέρω εγώ, από το Αφγανιστάν, όπως είπατε. Πώς εκπαιδεύονται? Το νηπιαγωγείο καταλαβαίνω ότι ξεκινάνε κανονικά με ελληνικά, έτσι, όπως καλά, ξεκινάνε και τα ελληνόπουλα. Είναι και το σωστό για την ενσωμάτωση. Και πηγαίνουν έτσι, και πηγαίνουν και πολύ καλά μάλιστα, όπως διαπιστώνω και ο ίδιος στα παιδιά, έτσι. Από εκεί και πέρα η υποχρεωτική εκπαίδευση έχει κανόνες για τα παιδιά που είναι από άλλες χώρες. Mm-hmm. Εκεί υπάρχουν τμήματα ένταξης και φέτος το σχολείο που θα λειτουργήσει θα είναι στα πλαίσια της ΔΙΕΠ, της λεγόμενης δημόσιας υποχρεωτικής εκπαίδευσης προσφυγόπουλων. Έτσι, εκεί υπάρχει το συγκεκριμένο πρόγραμμα που είναι για τα παιδιά αυτά. Στο Λύκειο, βέβαια, εκεί θα αντιμετωπίσουμε κάποιες δυσκολίες, γιατί φέτος γράφουν πρώτη φορά παιδιά στο Λύκειο. Εκεί έχουμε συνοηθεί ούτως ή άλλως και με τους διευθυντές των σχολείων να υπάρχει μια κατανόηση σχέση με τα παιδιά και κυρίως, βέβαια, τα στέλνουμε σε επαγγελματικά λύκεια, όπου είναι πιο εύκολο να ενταχθούν και να μπορέσουν να προχωρήσουν. Κατάλληλα όμως υπάρχει και μη τυπική εκπαίδευση στη δομή, γιατί θα ήταν παράληψη δική μου να μην αναφέρω ότι τόσο ο Διεθνής Οργανισμός Μετανάστευσης όσο και η οργάνωση Solidarity Now που βρίσκονται μαζί μας στο Βαγιοχώρι κάνουν εξαιρετική δουλειά και φροντίζουν οι άνθρωποι αυτοί να έχουν και μη τυπική εκπαίδευση, δηλαδή τμήματα εκμάθησης ελληνικής γλώσσας για παιδιά αλλά και για ενήλικες και πολλά άλλα προγράμματα απασχόλησης κλπ. Ώστε γίνεται δουλειά και εντός της δομής, προκειμένου αυτό, όπως η ερώτηση που σας θα κάνατε, το θέμα αυτό της ελληνικής γλώσσας και της δυνατότητας των ανθρώπων αυτών να συνοηθούν και αύριο να ενταχθούν, να μπορέσει να αντιμετωπιστεί με όσο το δυνατόν περισσότερη επάρκεια. Κύριε Τσαούση, σε ό,τι έχει να κάνει με τον κορονοϊό, φανταζόμαστε ότι και εκεί σε εσάς τα μέτρα προφύλαξης κοινωνικής απόστασης τηρούνται, δεν είναι έτσι? Τα μέτρα τηρούνται μέχρι κεραίας, κύριε Στρίκο. Είμαστε δομή η οποία έχει μηδενικά κρούσματα. Αυτό σας το λέω αποδεδειγμένα, μπορείτε να... Έτσι, αν ανατρέξετε θα δείτε ότι το Βαγιοχώρι δεν είχε ποτέ κανένα κρούσμα. Έχουμε, και γι' αυτό πραγματικά είμαι επίσης περήφανος, έχουμε ένα εξαιρετικό 11-μελές κλιμάκιο του ΕΟΔΗ που στεγάζεται στη δομή μας. Όπως να μην παραλείψω να πω ότι έχουμε και κλιμάκιο του Υπουργείου Παιδείας που έκανε εξαιρετική δουλειά. Αυτά που σας ανέφερα προηγουμένως τα σχολεία δεν είναι μόνο δικές μας επιτυχίες της διοίκησης, αλλά και των ανθρώπων που ασχολούνται με αυτό. Και έτσι λοιπόν από την πρώτη στιγμή, ακόμα και όταν τα μέτρα σε ένα βαθμό
κυρία Στρίκο, κύριο Ραήλογλου, είχαν χαλαρώσει. Εμείς ήμασταν υποχρεωμένοι και με τις οδηγίες που μας έστειλε το Υπουργείο φυσικά, αλλά και οι ίδιοι σαν άνθρωποι και τις μάσκες να φοράμε και αποστάσεις να τηρούμε. Για παράδειγμα, υπάρχει ένας ελεγχόμενος αριθμός ανθρώπων που μπορούν να μπαίνουν και να βγαίνουν από τη δομή. Δεν μπορούν, ας πούμε, να βγαίνουν 100-200 άνθρωποι μαζί από τη δομή. Αυτά όλα τηρούνται βέβαια στο μέτρο του δυνατού, γιατί οι δομές, και αυτό είναι κάτι το οποίο σύντομα θα αντιμετωπίσει το Υπουργείο και θα δώσει κάποιες λύσεις, μετά την αποχώρηση της διοίκησης των οργανισμών είναι ανοιχτές. Εκεί δεν μπορούμε με απόλυτη βεβαιότητα να δούμε τι γίνεται απ' έξω, ενώ την κυκλοφορία των ανθρώπων, αλλά κατά τα λοιπά τα μέτρα εντός συντομής και όσο εμείς μπορούμε και τα παρακολουθούμε τηρούνται στο ακέραιο. Δηλαδή η δομή έχει κάποιο ωράριο τρόπον την άλλη, υπάρχει κάποιος εσωτερικός κανονισμός, δηλαδή στις 10 το βράδυ για παράδειγμα κλείνει η πόρτα? Κοιτάξτε, υπάρχει υπουργική απόφαση για τα μέτρα συγκεκριμένα που απαγορεύει την κυκλοφορία μετά τις 9 το βράδυ. Αυτό από εμάς έχει επικοινωνηθεί, έχουν γίνει αυστηρές συστάσεις, τηρείται από ό,τι γνωρίζω σε ένα μεγάλο βαθμό, αλλά καταλαβαίνετε ότι όταν μια δομή δεν είναι κλειστή, δεν έχει φύλαξη, δεν είσαι εσύ ο ίδιος για να το επιβλέψεις, ενδεχομένως κάποιοι άνθρωποι να κυκλοφορούν. Παρόλα αυτά, έχουμε, ξαναλέω για να το ακούσει και ο κόσμος, μηδέν στον αριθμό κρουσμάτων και κάποιες περιπτώσεις επισκεπτών από άλλες δομές, γιατί ξέρετε, αυτοί οι άνθρωποι έχουν συγγενείς και σε άλλες δομές, φίλους. Δηλαδή, υπάρχει έτσι, δεχόμαστε και visitors όπως λέμε καθημερινά, αλλά από τη στιγμή που κάτι υποψιαζόμαστε ότι μπορεί να μας δημιουργήσει πρόβλημα, το αποκρούμε. Και να σας πω την αλήθεια, είμαι ευτυχής που και οι ίδιοι άνθρωποι, οι φιλοξενούμενοι μας στο Βαγιοχώρι, έχουν πολύ έτσι υψηλό επίπεδο συνείδησης σε αυτό το θέμα. Δηλαδή, θα δείτε σε άλλες δομές ενδεχομένως. Και αυτό φυσικά δεν αποτελεί μορφή για τους συναδέλφους διοικητές, εννοείται πως όλοι κάνουν προσπάθειες να τακτοποιηθούν αυτά τα ζητήματα. Θα δείτε σε άλλες δομές και σκηνές να στείνονται και ανθρώπους να μην είναι καταγεγραμμένοι, να μην έχουν ατομικά έγγραφα. Στο Βαγιοχώρι 100% ξέρουμε ακριβώς ποιοι είναι οι άνθρωποι που φιλοξενούνται, ποιοι έρχονται ως επισκέπτες, πόσο θα μείνουν, ποιοι φεύγουν. Αν κάποιος αποχωρήσει, ξέρουμε ότι το κοντέινερ, ο οικίσκος είναι διαθέσιμος για να αξιοποιηθεί. Επομένως, ο αριθμός, ενώ που σας διακόπτω, των 750 που μας είπατε, δεν είναι σταθερός, αλλάζει από καιρό σε καιρό και με βάση τις αφήξεις που έχουμε από τα νησιά, το Ανατολικό Αιγαίο. Ναι, βεβαίως. Αλλάζει σε μικρό ποσοστό. Δηλαδή, κινούμαστε μεταξύ 740 και 755 ανθρώπων. Γίνεται μια πολύ οργανωμένη δουλειά. Δεν είναι σχήμα λόγου αυτό που είπα προηγουμένως, ότι είμαι ευτυχής που και εγώ με τις δυνάμεις μου βοηθάω στην υλοποίηση της μεταναστευτικής μας πολιτικής, γιατί γίνεται μια πολύ οργανωμένη δουλειά. Οι άνθρωποι που διαχειρίζονται αυτά τα ζητήματα σε κεντρικό επίπεδο είναι πολύ προσεκτικοί και πού θα στείλουν ανθρώπους, ποιους θα στείλουν, αν υπάρχει συμβατότητα σε σχέση με τις θέσεις, τις ελεύθερες θέσεις τους οικίσκους, οι υπηκότητες, οι μονογονεϊκές οικογένειες, τα παιδιά. Έτσι, δηλαδή έχουν πολύ στοχευμένες αφήξεις. Πραγματικά και κατά τη διάρκεια της δικής μου διοίκησης ήρθαν άνθρωποι από τα νησιά, από Λέσβο, από Χίο, από Σάμο, αλλά είναι 10 άνθρωποι, 5 άνθρωποι, ξέρουμε ακριβώς ποιοι θα έρθουν, τι χαρακτηριστικά έχουν, πού θα τους βάλουμε. Έτσι, τα νούμερά μας κινούνται πάντως εκεί, γιατί η χωρητικότητα, το μάξιμουμ της δομής είναι γύρω στα 790. Εγώ ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Τσαούση, αγαπητέ Γιώργο, ποιες είναι οι σχέσεις σας με την τοπική κοινωνία? Δηλαδή, έχετε εντάσεις? Γιατί κατά καιρούς είχαμε ακούσει και από τον Δήμαρχο τον Διαμαή, το Λιάμα, εκεί υπήρχαν παλαιότερα προβλήματα, τα οποία στην τελευταία μας επικοινωνία μας είχε πει ότι πλέον εκλείπουν. Πλην όμως υπάρχει δυσαρέσκεια από τους κατοίκους. Και προς επίρρωση αυτού που λέει Σταύρο, θυμάσαι ότι είχαμε φιλοξενήσει πριν κλείσουμε τις εκπομπές μας για το καλοκαίρι τον Περιφερειάρχη της Λέσβου, τον κύριο Χατζικομνηνό, ο οποίος ήταν κάθετος. Δεν υπάρχει, μας είπε, περίπτωση να ενταχθούν αυτοί οι άνθρωποι στην ελληνική κοινωνία. Η δικιά σας η εικόνα ποια είναι? Κοιτάξτε, εγώ θα έλεγα ότι θα ήταν μια επιτυχία της σημερινής κυβέρνησης να καταφέρει να εντάξει αυτούς τους ανθρώπους ακόμη και στις τοπικές κοινωνίες. Είμαστε μακριά από κάτι τέτοιο όμως. Μιλάμε για τοπικές κοινωνίες. Εμείς είμαστε δίπλα σε ένα χωριό, το Βαγιοχώρι, το οποίο έχει 40 κατοίκους. Έτσι, και ένα άλλο χωριό, την Υφόπετρα, λίγα χιλιόμετρα πιο κάτω, με λίγους περισσότερους. Είναι δύσκολο να πεις ότι θα τους εντάξεις σε αυτές τις κοινωνίες. Έτσι, γιατί όπως καταλαβαίνετε, από εδώ φύγαν και ήδη οι γηγενείς κάτοικοι. Δεν υπάρχουν δουλειές, δεν υπάρχουν έτσι, τα μέσα και οι δυνατότητες ή τα νέα παιδιά να παραμείνουν εδώ, ας πούμε. Δεν έχει ίντερνετ η περιοχή, να σας πω για παράδειγμα. Έτσι. 2020. Υπάρχουν προβλήματα. Ναι. Το ίντερνετ στην Ελλάδα είναι ανέκδοτο. Ακριβώς. Γίνονται προσπάθειες, ίσως φέτος να έχει η περιοχή. Πάντως, εμείς φροντίζουμε βέβαια, αλλά όχι εμείς, να πω την αλήθεια, ο Διεθνής Οργανισμός Μετανάστευσης είχε εξασφαλίσει
ίντερνετ για τις δομές. Η δομή έχει το χωριό, όμως δεν έχει κάτι να άποψη που θα έπρεπε να έχει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Έτσι. Και να μην περιμένει ενδεχομένως εμάς ίσως να δώσουμε, γιατί το ακούμε και αυτό συχνά, ας πούμε. Μπορεί να το κάνουμε και αυτό, αν έχουμε τη δυνατότητα. Λοιπόν, η σχέση μας με τις τοπικές κοινωνίες οφείλει να είναι πολύ καλή. Να σας πω ότι όταν ο κύριος Μηταράκης, ο Υπουργός Μετανάστευσης και Ασύλου, μας καλωσόρισε ως νέους διοικητές, είπε ότι τα καθήκοντά σας βασικά είναι δύο. Το ένα είναι η εύρεθμη λειτουργία των δομών και το δεύτερο είναι το χτίσιμο γεφυρών, μας είπε χαρακτηριστικά, με τις τοπικές κοινωνίες. Κάτι όντως που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εδώ δεν έχουμε ιδιαίτερα προβλήματα, δεν έχουμε ιδιαίτερες εντάσεις. Σας είπα, έχουμε και σχεδόν, για να μην πω απόλυτα, μηδενική παραβατικότητα. Έχουμε όμως μια δυσαρέσκεια. Καταλαβαίνετε ότι κανείς εξορισμού, ίσως και εμάς τους ίδιους να βάλουμε σε αυτή τη θέση, κύριο Ραήλογλου, κύριε Στρίκο, κανείς εξορισμού δεν θα δεχόταν πολύ εύκολα δίπλα του κάτι ξένο. Έτσι, είτε αυτό είναι πρόσφυγας, είτε είναι κάτι άλλο. Οπότε καταρχήν μια δυσαρέσκεια υπήρχε. Από εκεί και πέρα, εμείς προσπαθήσαμε να έρθουμε κοντά και με την ανάληψη της διοίκησης από μένα έγιναν ενέργειες να έρθουμε κοντά με κάποιους ανθρώπους. Βέβαια, καταλαβαίνετε ότι πάντα υπάρχουν και κάποιοι οποίοι θέλουν να καθοδηγούν εντός εισαγωγικά τους ανθρώπους, για να μην πω κάτι άλλο, να λειτουργούν για ίδιο όφελος. Υπάρχουν άνθρωποι. Αυτή τι είναι, ΜΚΟ θέλουν... που λέτε. Όχι, αυτή που λέω είναι από την άλλη πλευρά, αν μπορούμε να το πούμε έτσι. Και είναι άνθρωποι ενδεχομένως των τοπικών κοινωνιών, οι οποίοι σε αυτό καταλαβαίνετε ότι χτίζουν ενδεχομένως και ένα μέλλον ή τέλος πάντων βλέπουν μια επόμενη εκλογή του στην τοπική αυτοδιοίκηση ή κάτι τέτοιο. Προφανώς δεν αναφέρομαι στον δήμαρχο με τον οποίο έχουμε. Ακριβώς. Με τον δήμαρχο, μια που τον αναφέρατε, τον κύριο Λιάμα, έχουμε εξαιρετική σχέση και συνεργασία από την πρώτη στιγμή. Είναι πολύ καλός δήμαρχος ο Λιάμας. Εξαιρετικός. Και οι αντιδήμαρχοι του είναι εξαιρετικοί. Για παράδειγμα, θα σας πω και να αναφερθώ και σε αυτό ότι κάνουμε πάρα πολύ δουλειά και σχέση με τα αδέσποτα ζώα όλης της περιοχής. Έτσι, ξέρετε, και για εσείς κύριο Ραήλογλου, για την ευαισθησία μου σε αυτό το ζήτημα. Έτσι, και έχουμε βρει συμπαραστάτη, για παράδειγμα, στο Δήμο, τον αντιδήμαρχο, τον κύριο Σιάγκο, ο οποίος πραγματικά είναι δίπλα μας, με κτηνιάτρους, με παροχή τροφής, με εμβόλια, με στηρώσεις κλπ. Είναι πραγματικά πολύ μεγάλη στήριξη που έχουμε, αλλά σε όλα τα θέματα γενικά με το Δήμο έχουμε εξαιρετική σχέση. Να θυμίσω ότι οι Δήμοι παίρνουν ανταποδοτικά για κάθε έναν άνθρωπο ο οποίος βρίσκεται στη χωρική τους αρμοδιότητα, ούτως ή άλλως. Και από εκεί και πέρα, σας λέω, εμείς είμαστε διατεθειμένοι να έχουμε και να διατηρήσουμε από εδώ και πέρα ούτως ή άλλως καλές σχέσεις με τις τοπικές κοινωνίες. Δεν έχουμε ιδιαίτερα προβλήματα και ελπίζω αυτό να πάει καλά και συνέχεια. Για παράδειγμα, κάποιοι άνθρωποι λέγαν να μην ανοίξουν τα σχολεία, να μην πάνε τα παιδιά στο δημοτικό. Δεν είναι δυνατόν ένα θεσμικό πρόσωπο, όπως είναι οι διοικητές των δομών, να επιτρέψουν ή, αν μου επιτρέπετε να πω, ουσιαστικά να προσπαθήσουν πονηρά να μην ανοίξει ένα σχολείο για να μην πάνε τα παιδιά στο σχολείο. Είναι συνταγματική επιταγή. Είναι πρόβλεψη της ελληνικής νομοθεσίας. Αυτά όλα πρέπει να γίνουν ούτως ή άλλως. Έχω να ρωτήσω κάτι, κύριε Τσαγούση. Καλά, εσείς είστε διοικητής. Προσωπικό έχετε? Γιατί κρεμούσαν κάτι θέσεις. Δηλαδή, καλά, τι διοικείτε? Πόσους έχετε να διοικείτε? Γιατί καλά διοικείτε, αλλά ποιοι είναι από κάτω? Κοιτάξτε, είναι ένα θέμα αυτό. Η τοποθέτηση των διοικητών, όπως και πριν τοποθέτηση των διοικητών, η θεσμική κατοχύρωση των δομών, γιατί σας θυμίζω ότι αυτές οι δομές υπήρχαν σε όλη την Ελλάδα, αλλά δεν ήταν θεσμικά κατοχυρωμένες. Σωστό. Έτσι, κάποια στιγμή υπήρχε μια αναρχία, ας το πούμε ευγενικά. Ακριβώς. Και η οποία απόφαση έλεγε ότι ιδρύουμε αυτές τις δομές. Κάποιοι τότε μου λέγαν, καλά, τι ιδρύεται, αφού υπάρχουν. Είναι διαφορετικό όμως πλέον να είναι υπό το μανδύα του κράτους. Και μετά με την τοποθέτηση των διοικητών άλλαξαν πάρα πολλά. Να σας πω ότι οι οργανισμοί και οι φορείς που βρίσκονται στις δομές πλέον όλες, πέραν των εσωτερικών οδηγιών που έχουν για την καθημερινότητά τους, πλέον όλες και όλοι αναφέρονται στους διοικητές. Εγώ όταν ανέλαβα δεν είχα κανέναν άνθρωπο, ούτε κάνω συνεργάτη. Να σας πω ότι ξεκίνησα να δουλεύω σε ένα τραπέζι και μια καρέκλα εκστρατείας σε ένα μέρος ενός κοντέινερ, αλλά έτσι θα ήταν στην αρχή. Δεν έχουμε παράπονο γι' αυτό. Το Υπουργείο είναι την πρώτη στιγμή δίπλα μας και πλέον μέρα με τη μέρα μας βοηθάει και σε εξοπλισμό και σε μέσα. Και πλέον έχουμε δύο συνεργάτες από την ΕΑΖΟ, είναι ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Υποστήριξης, η οποία έχει κάνει μια κορυφαία συμφωνία με το Υπουργείο, με την Υπηρεσία Υποδοχής και Ταυτοποίησης, που είναι η προϊστάμενη αρχή μας. Έχουμε και διερμηνήσει εδώ και λίγο καιρό, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για εμάς τους διοικητές, για να μπορούμε να συνεννοούμαστε με τον κόσμο και να παράγουμε έργο. Και όλοι οι υπόλοιποι άνθρωποι στο Βαγιοχώρι αυτή τη στιγμή είναι γύρω στους 50 εργαζόμενους συνολικά, στους φορείς που σας ανέφερα προηγουμένως. Όλοι αυτοί αναφέρονται ούτως ή άλλως τελικά στο διοικητή. Οπότε υπάρχουν άνθρωποι να δουλέψουν. Να πω όμως και το εξής, μια που το αναφέρατε και νομίζω ενδιαφέρει και πολύ κόσμο. Μέσα στο Σεπτέμβριο θα ξεκινήσει, θα τρέξει η προκήρυξη για την πρόσληψη
προσωπικούς εισδομές, τα λεγόμενα 3-3 χρόνια, με πάρα πολλές ειδικότητες, από διοικητικούς μέχρι και τεχνίτες. Αυτοί από πού πληρώνονται, κύριε Τσαούση, από το ελληνικό δημόσιο ή από τη Solidarity Now? Θα γίνει προκήρυξη ή δημόσιο, θα γίνει, Γιάννη? Για τους 50. Η προκήρυξη θα είναι δημόσιο και από ό,τι ξέρω θα είναι και ενιαίο μισθολόγιο. Για τα ήδη 50 άτομα τα οποία απασχολείται στη δομή σας. Αυτοί πληρώνονται χωριστά, δεν έχουν καμιά σχέση με το ελληνικό δημόσιο. Έτσι. Είναι τα κονδύλια τα οποία διαχειρίζεται, το έχουμε συζητήσει πολλές φορές στο παρελθόν και θα σας πω και για αυτό το θέμα κάτι πολύ αισιόδοξο και νομίζω ενδιαφέρον. Τα κονδύλια που μέχρι τώρα διαχειριζόταν, είπατε, η αρμοστία του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες και τα μοίραζε προς τα κάτω στους οργανισμούς και τις ΜΚΟ. Εντός του πρώτου εξαμήνου του 2021, λοιπόν, η χρηματοδότηση αυτή περνάει 100% στα χέρια της ελληνικής πολιτείας. Νομίζω ότι είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Και έτσι, είναι κάτι που κάνει η Τουρκία εδώ και 5 χρόνια, βέβαια, αλλά εντάξει. Καργήσαμε λιγουλάκι, αλλά εντάξει. Σας είπα ότι είναι η πρώτη φορά και ξέρετε ότι εκτός του ότι παρακολουθώ το θέμα έχει εμπειρία από κοντά τόσα χρόνια. Κύριο Τσαούση, εγώ ξέρεις τώρα, δεν θέλω να με τους καλεσμένους, κάποιοι λένε, εγώ τον γουστάρω τον Γιώργο τον Τσαούση, γιατί είναι έντιμο, όχι αλήθεια, δεν λέγονται. Είναι μαχητής, στα πιστεύω του, και είναι από τους πρώτους που είχε πάει στην τροπή της Μόριας. Γιάννη, ναι. Συνοδεύοντας τότε το Σταύρο το Θοδωράκη, θυμάσαι, ως πρόεδρο. Το 2015. Λοιπόν, το 2015 φαντάσου πώς ήταν η Μόρια. Τώρα άντε πες λίγο κάπως, ξέρω εγώ τι. Τότε τι θα είδε ο άνθρωπος. Να τα λέμε αυτά, δεν πειράζει, κύριε Σαββούς. Τότε λέγαμε ότι έρχεται η προσφυγική κρίση και κάποιοι μαχαιρονευόταν και λέγανε πού το βλέπετε αυτό. Ακριβώς Απρίλιο του 2015 σας θυμίζω ότι ξεκίνησε όλο αυτό το κακό που... Το κακό το λέω γιατί τέλος πάντων, εντάξει, μιλάμε για ανθρώπους, για δυσκολίες, έτσι, που ακόμα και μέχρι σήμερα μας ταλαιπωρεί, αλλά λέω ξανά ότι γίνονται πάρα πολλά σε μικρό χρονικό διάστημα, κατά την άποψή μου. Το ότι περνάει χρηματοδότηση, ας πούμε, την ελληνική πολιτεία είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί θυμάστε ότι το θέμα συζήτησε κατά κύριο λόγο και όχι μόνο των δημοσιογράφων, αλλά του. Είναι τα κονδύλια τα οποία ήταν πάρα πολλά. Τα κονδύλια, ακριβώς. Ποιος τα διαχειρίζεται, με ποιον τρόπο. Έτσι, δεν θέλω ή δεν μπορώ να πω κάτι γι' αυτό. Για το παρελθόν, αλλά το ότι αναλαμβάνει η ελληνική πολιτεία να τα διαχειριστεί και μάλιστα να σου πω και το εξής, με πάρα πολύ σύνεση και φιδό. Δηλαδή, ας πούμε, πολύ ακριβές δομές φιλοξενίας που είναι σε ξενοδοχεία κλπ. Υπάρχει σκέψη να κλείσουν και να γίνει κάτι πιο οικονομικό. Δηλαδή, θα φροντίσουμε ακόμα και τα χρήματα αυτά που προορίζονται για αυτόν τον σκοπό. Έτσι, φροντίζει η ελληνική κυβέρνηση ώστε να διτεθούμε τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Μάλιστα. Εμείς δεσμευόμαστε, κύριε Τσαούση, πως όταν έχουμε την ευκαιρία θα στείλουμε ρεπόρτερ μας εκεί στη δομή φιλοξενίας, έτσι ώστε να και από εκεί, εκ του σύνεγγυς, να κάνουμε ένα ρεπορτάζ, όποτε αυτό είναι δυνατό, για να δούμε το έργο που κάνετε εκεί. Γιατί φαντάζομαι ότι έχετε και άλλες δραστηριότητες εκεί πέρα, δηλαδή για τη στήριξη ενδεχομένως της γυναικείας επιχειρηματικότητας. Να μάθετε κάποια πράγματα. Έχουμε πολλά που κάνουμε καθημερινά, από πρωτοβουλίες, από δράσεις, γίνονται εκδρομές για παράδειγμα. Και εκτός δομής, γίνονται δράσεις εντός δομής. Τελευταία, για παράδειγμα, θα σας πω ότι οι συμπολίτες μας που θέλουν να βοηθήσουν μας έφεραν πράγματα, ρούχα, παπούτσια, παιχνίδια, μοιράσαμε στα παιδιά, στους γονείς κλπ. Λειτουργούν τμήματα τελευταία εκμάθηση υπολογιστών, κοπτικής, γραπτικής. Δηλαδή υπάρχουν πράγματα τα οποία γίνονται. Έτσι. Σας λέω, είναι πολύ καλό το ότι βρήκατε καλούς συνεργάτες. Δηλαδή δεν βρήκα ανθρώπους από τις ΜΚΟ και τους φορείς που να κάνουν πόλεμο στους διοικητές για άλλους λόγους. Βρήκα ανθρώπους που θέλουν πραγματικά να παράγουν έργο. Και αν μου επιτρέπετε λίγο να πω κάτι το οποίο νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό και θα θέλατε να ακουστεί στον αέρα, για το περίφημο μηνιαίο χρηματικό επίδομα. Ναι. Έτσι, γιατί απασχολεί πολύ κόσμο και εδώ υπάρχει πραγματικά μια διαστρέβλωση. Ποσό λοιπόν που εισπράττει κάθε άνθρωπος ο οποίος είναι ετών άσυλο πριν αναγνωριστεί ως πρόσφυγας, είναι το μήνα 150 ευρώ και όχι 400 ή 500 όπως ακούμε να λέγεται. Μάλιστα. Καθημερινά. 150 ευρώ για αυτό που δεν σύντηζεται. Σε κάποιες δομές που υπάρχει σύντηση το ποσό αυτό είναι 90 ευρώ. Και φτάνει maximum τα 550 για μια εφταμελή οικογένεια. Εκεί είναι το ταβάνι. Και μάλιστα από χθες υπάρχει νέα υπουργική απόφαση γι' αυτό και μειώνεται κατάτι. Κατεβαίνει λίγο παρακάτω. Κύριε Τσαούση, γεννήσεις έχετε μέσα στη δομή? Βεβαίως και έχουμε και γεννήσεις και είχαμε και πολλές κατά τη διάρκεια αυτή που βρίσκομαι και εγώ ως διοικητής εδώ τοποθετημένος. Έχουμε και γεννήσεις. Στο διάστημα αυτό θυμάστε τον αριθμό, γιατί θέλουμε να τη συγκρίνουμε λίγο με τους αριθμούς τους θηβερίους που έχουμε εμείς εδώ στην Ελλάδα με τις γεννήσεις, όπου βασικά έχουμε υπογεννητικότητα. Εντάξει, νομίζω ότι γύρω στις 10-15 γεννήσεις πρέπει να είχαμε αυτό το τρίμηνο. Κάπου εκεί πρέπει να είχαμε. Θυμάμαι και εγώ, αλλά και κάποιες που δεν τις. Κατάλαβα, δεν τις ενημέρωσα γι' αυτό. Περίπου εκεί είναι ο αριθμός. Έχουμε γεννήσεις. Βέβαια, να ξέρετε ότι κάνουμε δουλειά και ειδικά το κλιμάκιο του ΙΟΔΗ
και σε άλλα ζητήματα, για παράδειγμα αντισύλληψης, έτσι, είναι σημαντικά θέματα και αυτά. Αν θέλουν πραγματικά να δείξουν σε αυτούς τους ανθρώπους τον άλλο τρόπο ενδεχομένως ζωής σε σχέση με την ένταξή τους σε μια δυτική κοινωνία, είτε την ελληνική είτε κάποια άλλη, οφείλουμε να ενημερώνουμε και για αυτό. Μάλιστα. Και για οτιδήποτε έτσι κάτι την άποψή μας αποτελεί και είναι χρήσιμο να το γνωρίζουν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για όσα σημαντικά και χρήσιμα μας. Καλή δύναμη, κύριε Τσαούση, πραγματικά. Να'στε και καλή καλά, υπομονή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Οι ευχές όλων νομίζω πρέπει να συνοδεύουν τους διοικητές σε αυτό το έργο τους. Είναι λειτουργήμα αυτό που κάνετε. Έτσι θεωρώ και εγώ και έτσι και θεωρούμε όλοι μας. Είχε πει ο κύριος Υπουργός, και θα κλείσουμε αυτό, ότι είστε η αιχμή του δόρατος της εθνικής μας μεταναστευτικής πολιτικής. Έτσι νιώθουμε κι εμείς. Είναι βαρύ το καθήκον, είναι μεγάλη ευθύνη που αναλαμβάνουμε, αλλά πιστέψτε το, και δεν μιλάω μόνο για τον εαυτό μου γνωρίζοντας το αντικείμενο και όσο να είναι καταλαβαίνετε ότι προσαρμόστηκα και αρκετά πιο εύκολα σε σχέση με τους ανθρώπους και τις διαδικασίες. Πιστέψτε μου ότι όλοι μας και οι 32 διοικητές της δομής της ενδοχώρας πραγματικά κάνουν μια πολύ μεγάλη προσπάθεια ώστε να πετύχουμε πολλά, όχι μόνο προς όφελος και για το καλό αυτών των ανθρώπων που πραγματικά η συντριπτική πλειοψηφία ταλαιπωρήθηκε και τέλος πάντων οφείλουμε να δώσουμε έτσι μια ελπίδα για το αύριο, αλλά και για το καλό της ελληνικής της ελληνικής πολιτείας, των τοπικών κοινωνιών, της χώρας μας. Έτσι νομίζω ότι δουλεύουμε σε δύο κατευθύνσεις, είναι πάρα πολύ σημαντικό και θεωρώ ότι θα έχουμε πολύ σύντομα καλά αποτελέσματα. Θεωρώ, κύριο Ραΐλογλου, κύριε Στρίκο, ότι σε λίγο καιρό η σημερινή ελληνική κυβέρνηση θα πρέπει να περηφανεύεται για την μεταναστευτική της πολιτική και όχι να ντρέπεται ή να κρύβεται. Αυτό είναι κάτι το οποίο το μεταφέρω όσο μπορώ και στους ανωτέρους μου και νομίζω ότι θα γίνει πράξη σε μικρό χρονικό διάστημα. Κύριε Τσαούση, ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ. Γεια σας.